Κοιτάξτε εδώ. Καλημέρα παιδιά. Είναι 31 Γενάρη και λέω για ακόμη μια φορά να επιχειρήσω την τύχη μου για λαβράκια. Μήπως καταφέρω να πάρω ένα ακόμα ωραίο ψάρι πριν κλείσει η σεζόν των λαβρακιών, τέλος πάντων, και πάρουμε πάλι τα βαθιά για συναγρίδες, καμιά στήρα κτλ. Να δούμε, θα μας δώσει κανένα ψάρι. Κατευθύνομαι προς Εύβοια, οπότε έλατε μαζί να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Κοιτάξτε εδώ τι έχει κάνει ο τύπος. Κοιτάξτε εδώ. Να κάνεις 100 χιλιόμετρα για να έρθεις να ψαρέψεις και να βρίσκεις αυτό το πράγμα. Έχει ζώσει όλο τον τόπο. Όλο. Λοιπόν, έχουμε ένα δίχτυ εδώ που σας έδειξα. Μετά ένα καΐκι εκεί έξω, ένα καλάρι. Άλλο ένα δίχτυ εδώ πέρα. Κι άλλο καΐκι. Κι άλλο καΐκι. Όλοι έχουν απλώσει δίχτυα δίπλα στην ακτή. Και μετά λέμε γιατί δεν γυαλώνουν τα λαβράκια και αναρωτιόμαστε γιατί δεν έχει ψάρια. Αναρωτιόμαστε μετά γιατί δεν έχει ψάρια. Να, γιατί δεν έχει λαβράκια. Πού να γυαλώσουν τα ψάρια? Πώς να πλησιάσουν στην ακτή να τα βρούμε εμείς? Τέλος πάντων, πάμε να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Θα είμαι τόσο τυχερός να πιάσω ψάρι. Παρά τη μεγάλη απογοήτευση από την ύπαρξη του δικτυού, θα πέσω περισσότερο από περιέργεια για να δω αν θα εντοπίσω έστω ένα κεφαλόπουλο. Δεν θα σας κουράσω βάζοντας τα πλάνα από τις 30 βουτιές που έκανα, αφού δεν είδα τελικά ούτε ένα εγκέφαλο. Λοιπόν παιδιά, πρώτο μέρος δεν είδα ούτε κεφαλόπουλο. Τίποτα απολύτως, τίποτα. Πάμε αλλαγή τόπου, με την ελπίδα ότι στο άλλο μέρος κάτι θα έχει. Άμα προλάβω
θα κάνω αυτή και άλλη μία αλλαγή. Άμα δεν προλάβω, αυτή και ό,τι γίνει. Μετά από περίπου 30 ακόμα βουτιές στο δεύτερο σημείο, αυτός ο κέφαλος ήταν το μόνο ψάρι που είδα. Ενώ βρίσκομαι λοιπόν στο δρόμο για το τρίτο μέρος, θα πετύχω αυτούς που το είχαν ρίξει να σηκώνουν το δίχτυ και θα σταματήσω να δω ποιοι είναι και τι έχουν πιάσει. Από μακριά θα δω τις ουρές από τουλάχιστον 2 μεγάλα λαβράκια, αλλά από κοντά θα δω μόνο ένα μικρότερο. Είχε τίποτα? Δεν έχω, πιάσαμε 2 ψάρια. Που ερχόμαστε θάλασσα, γενικά στη θάλασσα, με παραγάδια, τέτοια. 50 χρόνια δεν έχει ούτε τα μισά ψάρια. Ξενερωμένος θα πάω να πέσω στο τελευταίο μέρος, ελπίζοντας να πιάσω έστω ένα ψάρι. Για 30 ακόμα βουτιές όμως δεν θα δω παρά μόνο 2-3 κέφαλους. Στις βουτιές όμως αυτές έβλεπα διαρκώς πτερίγια και ψάρια να πηδάνε ανοιχτά μου, μια συμπεριφορά πολύ συνηθισμένη στους κέφαλους. Έτσι βγαίνω έξω απογοητευμένος και αφού έβγαλα το σακάκι της στολής, αποφασίζω να σηκώσω το drone για να πάρω έστω μερικά πλάνα τους κέφαλους που πηδάγανε και να δω από περιέργεια αν υπήρχε κάποιο λαβράκι ανάμεσά τους. Φτάνοντας όμως το drone εκεί, θα μου πέσει το σαγόνι, αφού αυτά που έβλεπα να πηδάνε τόση ώρα δεν ήταν κέφαλοι, αλλά ένα κοπάδι με πάνω από 200 γοφάρια από 2,5 έως και άνω των 7 κιλών. Όπως καταλαβαίνετε, έβαλα αμέσως και πάλι τη στολή και γρήγορα έφυγα για μέσα. Κολυμπάω στην επιφάνεια με το κεφάλι έξω, ακολουθώντας τα πτερίγια, και όταν φτάνω κοντά βουτάω για να πλησιάσω τα τελευταία μέτρα με συρτό. Η καρδιά μου χτυπάει τόσο δυνατά που τη γράφει ακόμα και η κάμερα.
τα ψάρια εμφανίζονται και θέλοντας ένα από τα μεγάλα δεν θα ρίξω και το κοπάδι τελικά θα φύγει. Η αγωνία για το αν θα τα βρω ξανά κορυφώνεται. Τα πολλά κιλά και το συνεχές κολύμπι με το κεφάλι έξω για να βλέπω τα ψάρια κάνει τη χαλάρωση αδύνατη και τον ήχο της καρδιάς μου να καταγράφεται σταθερά στην κάμερα. Τα ψάρια όμως στην επόμενη βουτιά δεν φαίνονται, παρόλο που στην επιφάνεια τα βλέπω. Μία ακόμα βουτιά και ενώ τα βλέπω στην επιφάνεια, μέσα είναι άφαντα. Τρεις βουτιές μετά τα ψάρια θα φανούν, αλλά δυστυχώς δεν θα πλησιάσουν. Πλέον σκέφτομαι ότι είχα τη μοναδική ευκαιρία της μέρας να πάρω ψάρι και μετά από 92 βουτιές την σπατάλησα. Ακολουθάω και πάλι τα ψάρια με το βλέμμα στην επιφάνεια, βουτάω με την καρδιά να χτυπάει σαν τρελή, αλλά τα ψάρια άφαντα. Πλέον, χωρίς να έχω δει τα ψάρια στην επιφάνεια για λίγη ώρα, αποφασίζω να κάνω ένα καρτέρι μήπως και φανούν. Θα αναδυθώ χωρίς αποτέλεσμα, αλλά στην επιφάνεια εντοπίζω τα ψάρια και πάλι, αναπτερώνοντας έτσι τις ελπίδες μου. Τότε λοιπόν, για πρώτη φορά μετά από 5 ώρες και 93 βουτιές, η τύχη επιτέλους θα μου χαμογελάσει.
Με μια φοβερή ψαρούκλα στα χέρια είμαι καταχαρούμενος και έτοιμος να πάρω το δρόμο προς τα έξω. Όμως τότε τα ψάρια θα πηδήξουν και πάλι δίπλα μου. Φυσικά αποφασίζω να επιχειρήσω μια τελευταία βουτιά. Τα μεγάλα ψάρια του κοπαδιού δεν θα εμφανιστούν, αλλά δεν θα το ρισκάρω και θα επιλέξω να πάρω ένα από τα μεγαλύτερα που έχουν πλησιάσει, παρόλο που είχα πολλές ευκαιρίες για διπλοβολή. Με 2 υπέροχα ψάρια στα χέρια, ήρθε η ώρα να φύγω για πίσω απόλυτα γεμάτος. Λοιπόν, έχω περίπου 2 χρόνια να πιάσω γοφάρι, αλλά σήμερα η θάλασσα μας επιφύλασε μια έκπληξη. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, αλλά μόλις με δάγκωσε.
Κοίταξε εδώ ψαρούλα. Ο δίσκος είναι λίγο μικρός, αλλά τι να κάνουμε. Δεν ξέρω αν τα βλέπετε, αλλά αυτά τα δόντια είναι σαν του πυράγχας, πριόνια κανονικά. Τα πλευρά φύγανε, τώρα μας μένουνε τα κάθετα. Σε κάθε πλευρό αντιστοιχεί και ένα κάθετο κόκαλο. Έχουμε πάνω τα κόκαλα. Έτσι μένουμε με το πάνω φιλέτο που δεν έχει ούτε ένα κόκαλο και τα κόκαλα έχουν μείνει εδώ πέρα. Θα τα αφαιρέσουμε και τα φιλέτα μας είναι καθαρά.
Αυτά είναι φιλέτα. Για φάει πρώτα να πεις στον παπά. Καλά φάει. Γοφάρι, ωραίο. Ωραίο είναι, είναι γοφάρι.